Μπορεί μια συναυλία να είναι πραγματικά για όλους? Κάποιοι άνθρωποι δεν έχουν πάει ποτέ σε συναυλία. Δεν έχουν νιώσει ποτέ το δέος μιας τέτοιας συγκίνησης. Απλά επειδή έχουν προβλήματα ακοής. Αυτή ήταν η μεγάλη πρόκληση. Στόχος μας, να αναδείξουμε το πρόβλημα του πολιτιστικού αποκλεισμού. Με δημιουργικότητα και μια εξαιρετική στρατηγική, διοργανώσαμε την πρώτη πλήρως προσβάσιμη συναυλία στην Κύπρο. Ναι, τελικά μπορεί μια συναυλία να είναι πραγματικά για όλους. Και ήταν μια πρωτόγνωρη μουσική εμπειρία για την κοινότητα κοφών και βαρύκων. Και γίναμε πρωτοσέλιδο. Τίποτα δεν είναι αδύνατο. Και τίποτα δεν είναι πιο δυνατό από μια ιδέα που γίνεται δράση για τον άνθρωπο.